Αγαπημένες φίλες και φίλοι, γεια σας. Τώρα ξεκινάει η εκπομπή για το θέατρο, το θεατρικό ανθολόγιο. Είμαι η Τζέννη Παντελή και τον ήχο ρυθμίζει ο Μιχάλης Κετεόγλου. Μείνετε συντονισμένοι εδώ στην Ερτόπεν. Έχουμε μια εκλεκτή καλεσμένη να σας παρουσιάσουμε, την Αλμπέρτα Τσοπανάκη. Η Αλμπέρτα Τσοπανάκη, όπως γνωρίζουμε, είναι μια ταλαντούχος ηθοποιός, σκηνοθέτης, σεναριογράφος, θεασάρχης και σε λίγα λεπτά θα μας δώσει μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Αφορμή της συνέντευξής μας είναι ο νέος στόχος της, Ελλάδα Κομπλέ. Σκηνοθεσία της Αλμπέρτα Τσοπανάκης. Θα τα πούμε όλα, θα μας πει σε λίγο η Αλμπέρτα ακριβώς την υπόθεση. Μείνετε συντονισμένοι εδώ στην Ερτόπεν. www.ertopen.com. Καλησπέρα σας, αγαπημένη κυρία Τσοπανάκη. Είμαστε στον αέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησής μας και περιμένουμε να μας πείτε όλα όσα έχουν σχέση με το θεατρικό Ελλάδα Κομπλέ. Ελλάς Κομπλέ, να ρωτήσω, μου είπατε είμαστε στον αέρα. Μάλιστα. Δεν κλείνετε κανένα παράθυρο, Ναι, Ελλάς Κομπλέ είναι μια σουρεαλιστική μαύρη κωμωδία που ξεκινάει στο Θέατρο Παραμυθίας από τις 6 Απριλίου, ημέρα Σάββατο. Θα παίζεται κάθε Σάββατο στις 9 και Κυριακή στις 8. Μάλιστα. Πώς αποφασίσατε έτσι να ανεβάσετε αυτή την παράσταση? Τι ήταν αυτό που σας ενέπνευσε? Και βάλτε μας λίγο στο mood σε αυτό το story. Να σας πω, είναι πολλά πράγματα, δεν είναι ένα μαζί. Αφενός εμπνεύστηκα από τη κατάσταση που βιώνει η παγκόσμια οικονομία, η κρίση, ο COVID. Όλα αυτά λοιπόν έχουν δημιουργήσει μια απίστευτη θλίψη και σκυθροπότητα στα πρόσωπα όλων μας και είπα λοιπόν να κάνω μια ανατροπή, να γελάσει λίγο ο κόσμος που το έχει πολύ ανάγκη. Αυτό ήταν το κριτήριο και επέλεξα να κάνω αυτή τη θεατρική παράσταση που λέγεται Ελλάς Κομπλέ και που από τον τίτλο αντιλαμβάνεσαι και το περιεχόμενό της. Ελλάς Κομπλέ είναι σουρεαλιστικό, θα λέγαμε. Σουρεαλιστικό και όλο αυτό που ζούμε, λίγο απ' όλα και τίποτα απολύτως. Πάρα πολύ ωραία. Έχει τραγούδι, έχει χορό, έχει εξαιρετικούς ερμηνευτές, 10 άτομα συνολικά. Τις χορογραφίες της έχει κάνει η Χριστίνα η Καλλιάφα, τραγουδάει ο Σοκράτης, ο Κωνσταντίνος Τσιμούρης και η Λουκία Κλεόπα, τραγουδάει και η οποία και χορεύει και παίζουν στην παράσταση ο Κυριάκος ο Μαγείρος, ο Πέτρος ο Λιλούδιας, η Δέσποινα η Ραπετράκη, εγώ που λέω Αλμπέρτα Τσοπανάκη, βεβαίως, η Ειρήνη Κοτσαρίνη που κάνει την Εμινέ, ο Θησέας ο Χριστοφόρου και η Ειρήνη Βασιλάκη. Πάρα πολύ ωραία. Να σας πω άλλος ένας ηθοποιός ο οποίος είναι και εξαιρετικός και κάνει και γυναικείους ρόλους που έχουν απίστευτο γέλιο, είναι ο Παναγιώτης ο Σαριδάκης. Πάρα πολύ ωραία, με πολύ κέφι, ένας πολύ ωραίος θίασος, πολύ ωραίο όλο το team. Πραγματικά και περνάμε και πολύ όμορφα στις πρόβες, γιατί πρώτα απ' όλα γελάμε εμείς πολύ. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Να πούμε για το θέατρο Παραμυθίας, έτσι δεν είναι? Ότι είναι από τα μάλλον το πρώτο θέατρο που έγινε σε αυτή την περιοχή στο Γκάζι, έτσι δεν είναι? Είναι το πρώτο θέατρο που ιδρύθηκε στην περιοχή το 1996. Ναι, είναι η πρώτη πειραματική και πρωτοποριακή σκηνή νέων, όπου ήμουνα και εγώ πάρα πολύ νέα όταν το έφτιαξα και συνεχίζει αυτό που ήθελα τέλος πάντων να κάνω, να είναι ένα θέατρο για να βρίσκουν βήμα νέοι άνθρωποι οι οποίοι είναι εξαιρετικά ταλαντούχοι και
από αυτό το θέατρο έχουν βγει και πολύ μεγάλα ονόματα. Πραγματικά είναι κάτι που το έχετε τολμήσει, έχετε δώσει την ψυχή σας σε αυτό το θεατρικό χώρο παραμυθίας. Οι παραστάσεις έχουν σπάσει τα μία, έχετε αποσπάσει και τις καλύτερες κριτικές και όντως μας το έχετε αποδείξει πολλές φορές ότι έχετε πολύ ανήσυχο καλλιτεχνικό πνεύμα, είστε ιδιαιτέρως αφοσιωμένοι στην τέχνη, στο θέατρο. Γενικά θα λέγαμε ότι ο χώρος σας είναι ένας πολιτιστικός πυρήνας. Ναι, αυτό είναι πηγάζει από την πολύ μεγάλη αγάπη που νιώθω και για την τέχνη γενικότερα και για τους ανθρώπους που κάνουν τέχνη, τους αγαπώ ιδιαιτέρως. Μάλιστα, και το φροντίζετε με τις δικές σας δυνάμεις, δίνετε το 100% του είναι σας για να μπορέσετε να ανεβάζετε όλες αυτές τις καταπληκτικές παραστάσεις. Έχετε σκηνοθετήσει και στο παρελθόν σπουδαία έργα. Έχετε διαγράψει μια πολύ σημαντική διαδρομή στο χώρο της τέχνης. Για σας το θέατρο τελικά ήταν ο χώρος που στεγάσατε όλα αυτά τα θεατρικά σας όνειρα? Ναι, ασφαλώς και ναι. Είναι ο χώρος που στέγασα τα καλλιτεχνικά μου όνειρα, θα έλεγα. Είχατε υποστήριξη από το κράτος? Υποστήριξη από το κράτος, αν εννοείται από επιχορηγήσεις, ελάχιστη. Σε μια κοινωνική δράση 2-3 φορές έτυχα κάποιες επιχορήγησεις, αλλά δεν αξίζει τον κόπο να αναφερθεί ούτε το ποσό. Δυστυχώς η πολιτεία είναι απούσα. Οι καλλιτέχνες έχουμε καταντήσει καλλιτέχνες του δρόμου. Δυστυχώς, αν και είμαστε μια χώρα η οποία παράγει πολιτισμό, μια χώρα που αν και πολύ μικρή ενώ σε πληθυσμό έχει τους περισσότερους καλλιτέχνες και τα περισσότερα θέατρα από όλα τα κράτη, τόσα θέατρα που υπάρχουν στην Αθήνα, που το θεωρώ πάρα πολύ καλό, γιατί πέρα από παρότι λένε τόσα θέατρα είναι πάρα πολύ, είναι πολύ τολμηρό. Εγώ το βρίσκω πάρα πολύ παρήγορο, γιατί καταρχάς το θέατρο είναι μια ψυχοθεραπεία και για αυτούς που το παράγουν και για τους καλλιτέχνες και για τον κόσμο που το βλέπει το θέατρο. Είναι μια διαφυγή, είναι ένας τρόπος σκέψης, ένας τρόπος να γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος, να σκέφτεσαι πράγματα που σε άλλες περιπτώσεις δεν κάθεσαι να αναλωθείς στο να βάλεις το μυαλό σου να λειτουργήσει και κρίνεις πολύ εύκολα πράγματα. Ο άνθρωπος είναι ένα μιμητικό όν και αυτό πιστεύω ότι είναι και η καταστροφή του. Δηλαδή παίρνουμε μια πληροφορία, την οποία πληροφορία την αναγάγουμε σε τρόπο ζωής και είναι πάρα πολύ άσχημο. Το θέατρο λοιπόν σου ελευθερώνει και το μυαλό και την ψυχή. Μάλιστα. Και γενικά η τέχνη δεν είναι μόνο το θέατρο, είναι και η ζωγραφική, είναι και η μουσική, είναι και ο χορός και κάθε τέχνη πιστεύω ότι κάνει τους ανθρώπους να σκέπτονται και τους κάνει να λύνονται ψυχολογικά, να απογειώνονται. Πολύ σωστά, κυρία Αλμπέρτα Τσοπανάκη. Είναι ένα ονείρων η τέχνη. Ακριβώς, το απάγιο όλο της ψυχής και όλων των καλλιτεχνών. Με ποιο σκεπτικό έτσι συνεργάζεστε και φιλοξενείτε κυρίως νέες θεατρικές ομάδες που θέλουν να πειραματιστούν έτσι και στο σύγχρονο και στο κλασικό και στο πειραματικό θέατρο? Με το σκεπτικό ότι κάθε άνθρωπος που θέλει να ασχοληθεί με την τέχνη, ανεξαρτήτως ταλέντου, που εγώ αυτά τα βάζω πολύ σε εισαγωγικά γιατί όλα φτιάχνονται κατά την κρίση μου. Βέβαια το ταλέντο είναι έμφυτο, βέβαια το ταλέντο στον ηθοποιό πρωτίστως είναι έμφυτο, το ίδιο και στο συγγραφέα, το ίδιο και στο σκηνοθέτη, όμως καλλιεργείται. Μην ξεχνάμε ότι οι τεράστιοι σκηνοθέτες έχουν πάρει ανθρώπους που δεν ήταν καν ηθοποιοί, που δεν είχαν σκεφτεί καν να ασχοληθούν με αυτό το επάγγελμα και γίνανε παγκόσμια ονόματα.
Μάλιστα. Και ειδικά από το θεατρικό σας χώρο έχουν περάσει διάσημοι δημιουργοί, σκηνοθέτες, συγγραφείς, ηθοποιοί, σκηνογράφοι. Θα λέγαμε ότι έχετε συμβάλει πολύ σημαντικά στο πολιτιστικό γίγνεσθε της σημερινής Ελλάδας. Ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Θυμόμαστε και νομίζω πέρσι πριν 2 χρόνια είχατε ανεβάσει το Πάρο. Και αυτό πολύ σημαντικό. Ναι. Με πρωταγωνιστή ένα παπαγάλο. Ναι. Πολιτικό έργο. Μιας διάσημη ηθοποιού του Hollywood που τη λοβοτόμησαν και στη συνέχεια την οδήγησε η μητέρα της στο ψυχιατρίο, όπου έπεσε θύμα βιασμών και bullying. Μια επαναστάτρια της εποχής, που είχε γίνει μια τρομερή ταινία με τη Τζέσικα Λάνγκ κάπου από τη δεκαετία του 80. Μάλιστα, το παπαγάλος, αν θυμάμαι καλά, συμβόλισε το φερέφωνο του ανθρώπου, μαύρη κωμωδία βέβαια. Ναι, ακριβώς. Και ήταν και διαδραστική κωμωδία, δηλαδή ο θεατής κατά κάποιο τρόπο συμμετείχε σε αυτό το έργο. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά τα έργα που τα έχετε υπογράψει. Και φυσικά δίνεται ένα άλλο πνεύμα στο έργο που έχετε ανεβάσει ήδη μάλλον έχετε πρεμιέρα το Σαββατοκύριακο, έτσι δεν είναι? Ναι, το Σαββατοκύριακο Ελλάσκο Μπλε. Να αναφέρω ένα εξαιρετικό έργο τέχνης που έχει φτιάξει η Πάολα Γερολιμάτου, η οποία είναι διεθνής όνομα στο χώρο των γλυπτών και της ζωγραφικής, και μας έχει φτιάξει ένα εξαιρετικό ελικόπτερο. Πάρα πολύ ωραία. Αλμπέρτα Τσοπανάκη, είναι πολύ σημαντικές οι συμμετοχές σου και στη μικρή οθόνη. Έχετε γράψει αρκετά σύριαλ κατά το παρελθόν και στον Αντένα και Μέκα και Τένα και 2. Ναι, έχω ασχοληθεί με την τηλεόραση, έχω γράψει Ανατομίες εγκλήματος, Εσύ αποφασίζεις, Άκρος Κουφό Κολέγιο, Μούζου Πλεφέν, Εκδίκηση, τηλετενίες και διάφορα τέτοια. Πραγματικά. Πώς κρίνετε σήμερα την τηλεόραση? Περάσαμε από μια απίστευτη κρίση οικονομική που εκεί η μυθοπλασία δεν υπήρχε. Τώρα κάτι έχει γίνει. Πώς τη κρίνετε τη σημερινή τηλεόραση? Γίνονται και πολύ ωραίες δουλειές, βελτιωμένες δουλειές και στη τηλεόραση. Νομίζω ότι είναι σε μια καλή πορεία η τηλεόραση αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Θέλετε να μιλήσουμε λίγο, θα πάμε πάλι και στο θέμα του πολιτισμού στη σύγχρονη εποχή. Θα θέλετε να μιλήσουμε λίγο έτσι και για τα παιδικά σας χρόνια, για την παιδική σας ηλικία. Τι ήταν αυτό που σας καθόρισε αυτή την πορεία στη ζωή σας? Ναι, καταρχάς είχα δασκάλα τη μητέρα μου, η οποία είχε σχολείο ιδιωτικό στον Πειραιά και η αδερφή της το ίδιο. Και εγώ λοιπόν έβγαινα από το μάθημα από παιδάκι και πήγαινα και έφτιαχνα παραστάσεις. Συνήθως παραστάσεις, τα πάθη του Χριστού ας πούμε μου αρέσανε. Είχα ερωτευτεί και έναν συμμαθητή μου ο οποίος δεν με ήθελε, ήθελε μια άλλη, του Μπόμπι, και είχα κρατήσει το χειρότερο ρόλο και τον βασάνιζα, του Ρωμαίου. Τέλειο. Και εξακολουθώ. Μας αρέσει πολύ που μας αποκαλύπτεται έτσι με πολύ ειλικρίνη αυτή την πλευρά σας. Έγραφα από 7 ετών, έγραψα την πρώτη μου παράσταση που έγινε στο Δημοτικό Θέατρο του Πειραιά, γιατί τότε τα ιδιωτικά σχολεία δίναν τις παραστάσεις στο Δημοτικό Θέατρο του Πειραιά, και ήταν ο Αχινός και το Μπαρμπούνι. Ένα μπαρμπούνι είχε ερωτευτεί έναν Αχινό, και ο Αχινός με τη φαντασία που είχε τότε το 7χρονο έλεγε ότι κάθε φορά που το πλησίαζε το μπαρμπούνι για να μην το αγκυλώσει με τα αγκάθια του, τράβαγε τα αγκάθια του προς τα μέσα. Τι όμορφα. Κυρία Αλμπέρτα Τσοπανάκη, πιστεύετε ότι ο ρόλος του έρωτα στην τέχνη είναι σημαντικός, είναι πηγή έμπνευσης, θα μπορούσαμε να πούμε? Ο ρόλος του έρωτα δεν είναι σημαντικός μόνο στην τέχνη. Ο ρόλος του έρωτα είναι παντού πολύ σημαντικός, γιατί σε κάνει να ξεφεύγεις, να ονειρεύεσαι, να αισθάνεσαι πράγματα. Είναι πολύ σημαντικός ο έρωτας.
πέραν από την τέχνη είναι πολύ σημαντικό στον άνθρωπο ο έρωτας. Οι άνθρωποι που δεν έχουν γνωρίσει την τέχνη ή δεν έχουν ασχοληθεί ή έτυχε να μην έχουν το άγγιγμα, πιστεύετε ότι δεν είναι ολοκληρωμένοι ως προσωπικότητα? Η ερώτηση που μου κάνετε είναι εξαιρετική, μου αρέσει πάρα πολύ και θα σας πω ευθέως την άποψή μου. Οι άνθρωποι που δεν έχουν γνωρίσει την τέχνη, όπως μου λέτε, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ αδικημένοι. Και αυτό τους βγαίνει και στην καθημερινότητά τους, τους βγαίνει στην οικογένειά τους, τους βγαίνει στο συνάδελφό τους, τους βγαίνει παντού και δυστυχώς πολύ άσχημα. Οι άνθρωποι της τέχνης πιστεύω, αν και είναι ανασφαλείς πολύ, αυτή όμως η ανασφάλεια είναι και μαγική, γιατί κάποιες φορές αισθανόμαστε εκτεθειμένοι, αισθανόμαστε ευάλωτοι, αισθανόμαστε λίγο γκρινιάριδες, λίγο... Ξέρετε, οι άνθρωποι που κάνουν και τέχνη έχουν και μια αυτοπροβολή, τους αρέσει να προβάλλονται. Όλο αυτό λοιπόν το θεωρώ ότι είναι πολύ φυσική ροή και εξέλιξη του ανθρώπου, από την άποψη ότι έχουν κάπου να εκτονωθούν. Μάλιστα. Είναι πολύ όμορφα όλα αυτά που μας λέτε. Εκτονώνεται και το μίσος και εκτονώνεται και η αντιπαλότητα, που σε άλλα επαγγέλματα δυστυχώς είναι, γιατί λένε συνήθως ότι βγήκαν ας πούμε τελευταία πολύ έντονα στα MeToo και λένε για σεξουαλική παρενόχληση. Πιστεύω ότι ειλικρινά ότι πολύ περισσότερη σεξουαλική παρενόχληση μπορεί να αισθάνεται μια γυναίκα που δουλεύει σε ένα σχολείο, είναι καθηγήτρια, ή μια γυναίκα που δουλεύει ως δικαστήνα, ή μια γυναίκα που δουλεύει σε ένα σούπερ μάρκετ από μια ηθοποιό. Είναι ελάχιστα, απλά το επάγγελμα το δικό μας, επειδή ακούγεται και είναι δημόσιο και δημοφιλές, γράφονται διάφορα, μετριέται σεξουαλική παρενόχληση στα δάχτυλα, πιστεύω. Σε άλλα επαγγέλματα είναι πολύ πιο έντονα. Απλά ακούγεται και καλά κάνει και ακούγεται, εντάξει, κάποια πράγματα είναι και υπερβολή, γιατί εγώ πιστεύω ότι ένας άνθρωπος, ανεξάρτητα αν βρίσκεται βέβαια σε μια αδυναμία και δεν μπορεί να αντιδράσει, δηλαδή ο βιασμός, έχει κάπως χαθεί η έννοια του βιασμού. Πολύ σωστά. Πιστεύω ότι πολλά είναι και αισθημένα. Γιατί όταν πιστεύω ότι κάποιος δεν θέλει να τον βιάζει, δηλαδή βιασμός για μένα σημαίνει ότι σε συναντάει κάποιος που δεν τον θέλεις και σε βιάζει με το ζόρι. Και πας αμέσως μετά στην αστυνομία. Ακριβώς. Αν πας όμως 10 φορές σε μια οντισιόν και μετά πας να καταγγείλεις τον άνθρωπο που είναι ο σκηνοθέτης σου γιατί κάνατε έρωτα, θα μπορούσες να μην ξαναπάς τη δεύτερη φορά που την πρώτη σε βίαση. Καταλάβατε τι θέλω να πω? Βεβαίως. Θέλω να πω ότι όλα αυτά είναι και κάπως τραβηγμένα. Υπάρχει βέβαια και μεγάλη δόση αλήθεια σε πολλά πράγματα, αλλά πάντα είναι καλό να σκέπτεται κανένας και τον τρόπο και τις καταστάσεις και όλα αυτά. Και όλα αυτά έγιναν σε μια περίοδο που είχε πάυσει η τέχνη, το θέατρο στην Ελλάδα και παγκοσμίως, ενώ για την εποχή του κορονοϊού, και πραγματικά ξαφνικά αρχίσαμε και βλέπαμε να φυτρώνουν σαν μανιτάρια αυτές οι πολύ κακές ιστορίες που προβλήθηκαν, και φυσικά δεν είναι μόνο από το χώρο του θεάτρου, αλλά είναι ένας χώρος πολύ λαμπερός, πολύ φωτεινός, που όλα αυτά μεγενθύνονται. Βέβαια ήταν καλό που έσπασε αυτό το απόστημα, κάποιοι άνθρωποι που μίλησαν για κάποιες ακραίες περιπτώσεις. Μιλάμε, εξάλλου το θέατρο δεν είναι αυτό, το θέατρο που αγαπήσαμε είναι πολύ φωτεινό και περιέχει πολύ αγάπη μέσα. Και ακόμα και αν υπάρχουν και κάποιες διαφορές μεταξύ καλλιτεχνών, όταν είναι σκηνικοί σύντροφοι ξεχνιούνται όλα. Ακριβώς έτσι είναι, κυρία Παντελή, όπως τα λέτε. Κυρία Αλμπέρτα Τσοπανάκη, τι είναι αυτό που σας πληγώνει περισσότερο στον κόσμο και στους ανθρώπους? Μου κάνετε πάλι μια πολύ δύσκολη ερώτηση. Είναι
η συγκάλυψη. Είναι τρομακτικό να μην μπορεί ένας άνθρωπος να εκφράσει το δίκαιο του. Πολύ πιο δύσκολο βέβαια όταν δεν μπορεί να το βρει. Η συγκάλυψη λοιπόν που γίνεται δυστυχώς, μια και ζούμε στην Ελλάδα, θα μιλήσω για τη χώρα μου, σε πάρα πολλά ζητήματα, από οικονομικά, από σκάνδαλα, από διαφθορά, από, είναι κάτι το τρομερό, γιατί αναπαράγει την απόλυτη δικτατορία και όχι την ελευθερία της σκέψης του ανθρώπου και της ψυχής. Αν δεν μπορεί ο άνθρωπος να αισθανθεί δικαιωμένος, τότε τι πρέπει να περιμένει? Αν τα πάντα συγκαλύπτονται για λόγους σκοπιμότητας ή γνωριμιών, και εμείς είμαστε και μια χώρα που παίρνεις ένα τηλέφωνο και λες αυτό βάλει το στην άκρη, αυτό βάλει το... και αυτό που βάζει στην άκρη έχει συνέπεια να υποφέρει ένας άνθρωπος άλλος, ο οποίος τελικά είναι το θύμα. Πιστεύω λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλά θύματα στη χώρα που ζω και είναι τραγικό. Μάλιστα. Όλα αυτά εμπεριέχονται πάλι κατά κάποιο τρόπο και στη θεατρική σας παράσταση που ανεβάζετε, Ελλάς Κομπλέ. Ναι, με πολύ χιούμορ βέβαια. Με πολύ χιούμορ, ανατρεπτικό έργο για την κοινωνία μας. Όπως μας είπατε, συμμετέχουν και νέοι άνθρωποι, καλλιτέχνες, εξαιρετικά καλλιεργημένοι, ταλαντούχοι. Κυρία Τσοπανάκη, είναι πιο εύκολη η συνεργασία σας με τους νέους καλλιτέχνες ή προτιμάτε έτσι πιο έμπειρους? Όχι, προτιμώ πιο νέους καλλιτέχνες, πιο άγνωστους καλλιτέχνες, γιατί τους προτιμώ. Ναι, η επόμενη ερώτηση. Γιατί ξεκίνησα πολύ μικρή να φτιάξω ένα θέατρο, να είναι θέατρο για πειραματικό, για νέους ανθρώπους κυρίως, και όχι μόνο, για όλες τις ηλικίες, αλλά κυρίως για νέους ανθρώπους. Έχω δημιουργήσει πολλά φεστιβάλ, ήμουν η πρώτη που έκανα φεστιβάλ. Δεν υπήρχαν, τώρα ευτυχώς κάνουν πάρα πολλοί χώροι και πάρα πολλά θέατρα φεστιβάλ, όπως το φεστιβάλ Εργοντρόμου, Μονολόγους, Ελληνικού Θεάτρου και λοιπά. Ένα πανελλήνιο φεστιβάλ παραμυθιού που είναι κοινωνική δράση, και στη συνέχεια οι θεατρικές ομάδες δίνουν δωρεάν παραστάσεις σε ιδρύματα που φιλοξενούν παιδιά με προβλήματα υγείας, που στερούνται τη δυνατότητα μετάβασης στο θέατρο. Ναι, αισθάνομαι πάρα πολύ καλά με νέους ανθρώπους. Ετοιμάζετε τώρα και ένα νέο φεστιβάλ, αρχές Ιουνίου νομίζω θα λάβει χώρα στο θέατρό σας. Ναι, θέλετε να μας πείτε κάποια στοιχεία? Βεβαίως, είναι φεστιβάλ ελληνικών έργων και ξένων έργων. Ετοιμάζεται επίσης με τη συνεργασία της, όχι με τη συνεργασία, η Ένωση Ελλήνων Σεναριογράφων κάνει το φεστιβάλ Μονολόγων, και κάνουμε και το Πανελλήνιο Φεστιβάλ Παραμυθιού. Πάρα πολύ ωραία. Όλα αυτά ξεκινούν από τον Ιούνιο. Τι διάρκεια έχουν? Από τον Ιούνιο ξεκινάνε μετά τις 15 Ιουνίου και τελειώνουν κάπου μέσα Ιουλίου. Και ποιοι μπορούν να συμμετάσχουν σε αυτό το φεστιβάλ, ποιες είναι οι προϋποθέσεις? Οι προϋποθέσεις είναι στο φεστιβάλ να θέλει ο άλλος να φανεί η παράστασή του και το έργο του, να το έχει έτοιμο, και είναι ελεύθερο το φεστιβάλ. Από εκεί πέρα όμως, επειδή είναι πολύ μεγάλος αριθμός και δεν μπορεί και είναι μικρή διάρκεια, γίνεται μια επιλογή στα θεατρικά έργα. Γίνεται μια επιλογή και αυτά που θα κριθούν ότι θα παρουσιάζονται. Υπάρχουν και πάρα πολύ αξιόλογα έργα που δυστυχώς δεν συμμετέχουν, όχι επειδή δεν είναι ωραία, αλλά επειδή δεν υπάρχει δυνατότητα χρονική. Επομένως γίνεται μια επιλογή από μια επιτροπή που είναι πιο ειδική.
Πάρα πολύ ωραία. Μπορούν και νέοι δημιουργοί να απευθυνθούν στο θέατρο ή να σας αναζητήσουν ώστε να μπορέσουν να ενταχθούν, και φαντάζομαι θα δοθεί και δημοσιότητα σε αυτό το έργο. Αλμπέρτα Τσομπανάκη, μένει στην τηλεφωνική μας γραμμή. Πάμε να κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε. Έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Αγαπημένες φίλες και φίλοι, μείνετε εδώ συντονισμένοι στην Ερτόπεν. Έχουμε μια εκλεκτή κυρία του θεάτρου που συζητάμε, την Αλμπέρτα Τσομπανάκη. Κυρία Αλμπέρτα Τσομπανάκη, με αφορμή το θεατρικό σας έργο, το οποίο ανεβαίνει, κάνει πρεμιέρα σε λίγες μέρες, κάνουμε μια συζήτηση εφόλης της ύλης. Θα αναφερθούμε πάλι στο θεατρικό σας έργο, να μας δώσετε τους άξονες και την οπτική σας, τι είναι αυτό που σας έχει εμπνεύσει. Αλλά πριν πάμε σε αυτό το θέμα, να μιλήσουμε λίγο για τον Έλληνα. Πιστεύετε ότι ο Έλληνας έχει υπάρξει υποβαθμισμένος ό,τι αφορά τη θέαση? Πιστεύετε ότι ο Έλληνας είναι έτσι περίεργος, έχει μια, θα λέγαμε, μια αυξημένη κριτική θέαση? Ναι, καθόλου υποβαθμισμένος δεν είναι ο Έλληνας. Είναι, καταρχάς είναι εξαιρετικά ευφυής και θα έλεγα ότι έχει μέσα στο αίμα μας είναι η τέχνη, η μουσική, ο χορός, το τραγούδι. Είμαστε μια χώρα που έχουμε γεννηθεί κάτω από τον ήλιο και τη θάλασσα με πολύ φως και μας κάνει πιο πολύ, ίσως αυτό μας δημιουργεί και αυτό που έχουμε, γιατί είμαστε απειθάρχητοι σαν λαός οι Έλληνες. Δυστυχώς δεν μπορεί να προγραμματιστούμε, να ακολουθήσουμε κάποια συγκεκριμένη πορεία. Απ' τη μία είναι καλό, απ' την άλλη είναι και άσχημο. Καλό είναι γιατί μπορούμε και καταφέρουμε να ξεπερνάμε κάποιες καταστάσεις πιο ανώδυνα, χωρίς να τις παίρνουμε πολύ στα σοβαρά. Αυτό είναι το καλό, το θετικό. Το άσχημο όμως είναι ότι ένας απειθάρχητος λαός έχει και άσχημους δρόμους και ψηφίζει χωρίς πολλή σκέψη, δεν διεκδικεί πράγματα που πρέπει να διεκδικεί ο πολίτης πράγματα, πρέπει να απαιτεί πράγματα από τη στιγμή που προσφέρει και φορολογείται, πρέπει να απαιτεί. Δεν αντιμετωπίζει, πιστεύω, ο πολίτης με πολύ σοβαρότητα την πολιτική. Και αυτό είναι boomerang για όλους μαζί. Ούτε ένας πολιτικός είναι θαυματοποιός. Δεν μπορεί από μόνος του ένας πολιτικός με τους ανθρώπους που εκλέγεται να κάνει θαύματα, αν δεν ακολουθήσει από κάτω και ο λαός. Μάλιστα.
Δηλαδή θέλω να πω με αυτό ότι είναι όλοι συνένοχοι. Σίγουρα, και δυστυχώς υπάρχει ασθενής μνήμη σε πολύ σημαντικά γεγονότα. Ακριβώς. Πώς κρίνετε την πολιτική κατάσταση, όλη αυτή τη διαχείριση που έχει γίνει σε πολύ σοβαρά θέματα? Πιστεύετε ότι υπήρξε success story? Πιστεύω ότι δεν πάει το μαχαίρι στο κόκαλο. Όταν είναι να γίνει να βγει κάτι στην επιφάνεια, κάτι θα τύχει για να χαλάσει αυτό το ωραίο ξεκίνημα, και στη συνέχεια δυστυχώς θα σκεπαστεί. Ύστερα με όλη αυτή την πληροφορία που έχουμε και την εξέλιξη, την απίστευτη της τεχνολογίας, έχει μπερδευτεί ο πολίτης και ο κάθε άνθρωπος και δεν ξέρει πια τι να πιστέψει, πού να πιστέψει, από πού να πιαστεί. Πιστεύω επίσης ότι θα πρέπει να γίνει μια κάθαρση με τη δικαιοσύνη, γιατί είναι το πλέον σοβαρό και σημαντικό πράγμα για τον άνθρωπο που είτε δικάζεται είτε γίνονται κάποιες καταγγελίες να μην συγκαλύπτονται. Είναι ένα πάρα πολύ ευαίσθητο σημείο και πρέπει να προσέξουν πάρα πολύ το θέμα της δικαιοσύνης. Επίσης πρέπει να προσέξουν πάρα πολύ και την ψυχολογική κατάσταση των πολιτών. Αναφέρεστε συγκεκριμένα και σε αυτή την κρίση που ζούμε, στην κρίση την οικονομική? Δεν ζούμε μόνο κρίση οικονομική, ζούμε κρίση πλέον συνείδησης, ζούμε κρίση, ο κόσμος πιστεύω ότι είναι στα όρια της κατάθλιψης, έχει ξεφύγει, έχει εξαιρετικά νεύρα, έχει εξαιρετικά όλο αυτό που έχει δημιουργήσει η καταναλωτική κοινωνία έχει γυρίσει μπούμεραγκ, γιατί αν θέλει κάποιος να πάει το παιδί του σε ένα σχολείο ιδιωτικό ή ακόμα και σε ένα σχολείο δημόσιο, ή μάλλον αν θέλει να κάνει παιδί, έχει μια τρομερή οικονομική επιφόρτιση και δυστυχώς δεν υπάρχουν χρήματα. Είναι τα πάντα πάρα πολύ ακριβά. Το φαγητό είναι πολύ ακριβό πια για να μπορείς να έχεις μια οικογένεια και να την ταΐσεις. Το ίδιο το ηλεκτρικό είναι ακριβό, το τηλέφωνο είναι ακριβό, η βενζίνη είναι ακριβή και οι δουλειές ελάχιστες και τα χρήματα ελάχιστα. Όλο αυτό λοιπόν δεν μπορεί παρά να μην παράγει νεύρα, να μην παράγει κατάθλιψη. Μάλιστα. Άγχος και αδιέξοδο. Και εσείς ως καλλιτέχνες, που πραγματικά αυτός είναι και ο ρόλος του καλλιτέχνη, να μεταφέρει όλα αυτά τα μηνύματα μέσα από την τέχνη του. Βεβαίως, η τέχνη επιβάλλεται και οφείλει να είναι καταγγελτική πάνω απ' όλα. Είτε αυτό είναι ένα έργο, γιατί πέρα από το ότι σου δίνει, που δεν μου αρέσουν να λέω τη λέξη δίδαγμα, έχω άλλη φιλοσοφία. Ο κάθε άνθρωπος δεν μπορεί να τον συμβουλεύει ένας δεύτερος και ένας τρίτος. Παίρνει αποφάσεις μόνος του με τις εμπειρίες του, και αν δεν τις αρκίσεις και τα μούτρα σου δεν μπορείς να μάθεις. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Εμένα δεν μου αρέσει να δίνω συμβουλές, δεν το κάνω ούτε ως σκηνοθέτης. Βλέπω τον ηθοποιό, τις δυνατότητες που έχει ο κάθε ηθοποιός, και αν μου αρέσει κάτι που κρατάω, είμαι πολύ λεπτές πινελιές, τον κατευθύνω πολύ. Πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος φαίνεται στη σκηνή, ο ηθοποιός βγάζει και την προσωπικότητά του στη σκηνή. Θεωρείτε τον ηθοποιό συνδημιουργό με το σκηνοθέτη, το αφήνετε έτσι ένα πεδίο ελευθερίας να εκφραστεί? Και είναι και ο μόνος που υπάρχει στη σκηνή. Στη σκηνή δεν υπάρχει ούτε ο συγγραφέας ούτε ο σκηνοθέτης. Υπάρχει μόνο ο ηθοποιός στη σκηνή. Είναι ένα έμψυχον. Το θέατρο είναι μια τέχνη αυτοσχεδιαστική. Κάθε βράδυ η παράσταση είναι εντελώς διαφορετική από την προηγούμενη. Οπότε ο μόνος που είναι στη σκηνή είναι ο ηθοποιός, και είναι πολύ βαρύ το φορτίο του και πολύ σημαντικό.
Αλμπέρτα Τσοπανάκη, κάνουμε πάλι ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε την κουβέντα μας. Της Ερτόπεν για μια συζήτηση εφόλης της ύλης. Η σημαντική Αλμπέρτα Τσοπανάκη μας δείχνει τους δρόμους της και στο παρελθόν, αλλά συζητάει μαζί μας και τα μελλοντικά της σχέδια. Αλμπέρτα, είσαι από τους ανθρώπους που κάνουν μελλοντικά σχέδια ή δεν κάνουν? Προτιμάς να σου δείχνει το δρόμο η έμπνευσή σου? Ναι, το δεύτερο, Τζένι, προτιμώ να μου δείχνει το δρόμο η έμπνευσή μου. Δεν κάνω μελλοντικά σχέδια, όχι. Είμαι του παρόντος, δεν είμαι του παρόντος. Παρόλα αυτά όμως έχεις μέσα στα μελλοντικά σου σχέδια, ξέρω ότι είναι ένα μεγάλο όνειρο που το σκέφτεσαι χρόνια τώρα, να σκηνοθετήσεις μια ταινία μεγάλου μήκους, την οποία θα έχει θέμα μια αληθινή ιστορία που συνέβη στη Μάνη το 1929. Ναι, αλήθεια είναι αυτό, την αγαπώ πάρα πολύ, λέγεται Ζήτημα Τιμής και θέλω να την ξεκινήσω από το καλοκαίρι να την κάνω στην ταινία. Θα το δούμε στις μεγάλες οθόνες? Ναι, αν υπάρχουν, γιατί μην ξεχνάμε ότι έχουν κλείσει όλους τους κινηματογράφους. Αν υπάρχουν εντωμεταξύ μεγάλες οθόνες. Και... αν όχι, θα το δούμε στο ίντερνετ. Και χορηγεί, βέβαια. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Αλμπέρτα, θέλουμε λίγο πάλι να αναφερθούμε στο έργο σου, αυτό που ανεβάζετε. Αν θέλετε να μας μιλήσετε και λίγο για τις πρόβες, έτσι, πώς ήταν το κλίμα. Πρόβες, και τώρα είμαστε σε πρόβα. Mm-hmm. Είναι πάρα πολύ ωραίο το κλίμα, διασκεδάζουμε, γελάμε, τσακωνόμαστε, όλα αυτά που συμβαίνουν τα ωραία. Να πω ότι έχουμε 10 εξαιρετικούς ηθοποιούς στην παράσταση. Καταρχάς να μιλήσω για τον Κωνσταντίνο τον Τζιμούρη, ο οποίος τραγουδάει, ήταν και στα Voice και διακρίθηκε. Είναι ένα εξαιρετικό ταλέντο με εξαιρετική φωνή. Το ίδιο και όλοι εδώ. Η Ειρήνη Κοτσαρίνη, η Λουκία η Κλεόπα, η Ειρήνη Βασιλάκη, ο Χριστόφορος, ο Θησέας Χριστοφόρου, ο Κυριάκος Μεγκύρος, ο Πέτρος ο Λελούδιας, ο οποίος είναι και ο ίδιος και σκηνοθέτης και γράφει και είχε κάνει και μια παράσταση πάλι στο Θέατρο Παραμεθία στη Σουλτάνα, η Δέσποινα Ιεραπετρικάκη, ο Παναγιώτης ο Σιραδάκης. Είναι όλοι πολύ καλοί, πολύ ταλαντούχοι. Να πούμε ότι η διάρκεια της παράστασης είναι 120 λεπτά με διάλειμμα. 120 λεπτά με το διάλειμμα, ναι. Με ένα 15 λεπτών διάλειμμα. Πολύ ωραία. Και όλο αυτό να πούμε ότι είναι μία... Να πούμε και ότι λέγεται Λάσκομπλε, ότι η Ελλάδα καλείται να δικαστεί στο δικαστήριο της Χάγης για διαφθορά και ξέπλυμα
μαύρου χρήματος και τα λοιπά, καταλήγει να φτάνει στην Τουρκία, εχμάλωτη του Σουλτάνου. Έχει πολύ γέλιο, έχει πολλές ανατροπές, είναι μέσα ο βουβός κινηματογράφος. Έχω εμπνευστεί από αυτό και το έχω σκηνοθετήσει και οδηγήσει σε αυτή την πορεία, από τον βουβό κινηματογράφο, από την κομμέντια ντελάρτε που ηθοποιοί αυτοσχεδίαζαν, φτιάχναν επιτόπου τους ρόλους και παίζανε αυτοσχεδιαστικά και τα κείμενα της παράστασης, από το θέατρο σκιών, τον Καραγκιόζη, από το φιλμ νουάρ, από το καμπαρέ. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι και ο τίτλος «Ελλάς κομπλέ», λίγο απ' όλα και τίποτα. Και είναι ωραίο που δεν είναι βαρύ έργο. Μπορεί να είναι δύσκολο το θέμα, αλλά εδώ πέρα έχει και χιούμορ, είναι και σατιρικό, και σουρεαλιστικό, και μουσική έχει αυτή η παράσταση. Και μουσική και τραγουδάνε ζωντανά και χορεύουνε. Πάρα πολύ ωραία. Μας αρέσει αυτός ο νέος σας στόχος. Έτσι κι αλλιώς είστε ανήσυχο καλλιτεχνικό πνεύμα. Πάντα θέτετε νέους στόχους που πετυχαίνουν. Έχετε μεγάλη επιτυχία στα έργα σας. Ωραία. Δεν ξέρω. Βεβαίως. Γιατί αγαπώ πάρα πολύ τα ζώα. Και γίνεται μια παράσταση στο Θέατρο Παραμυθίας. Είναι για 3 Παρασκευές. Από τη δεύτερη Παρασκευή ξεκινάει του Απρίλη. Τα χρήματα όλα θα διατεθούν σε ένα σωματείο φιλοζωικό που περιθάλπτει κακοποιημένα ζώα. Συμμετέχει ο Γιάννης ο Φίλης της λυρικής σκηνής και ο Γιώργος Ολιάκος, με τον οποίο έχω ξανασυνεργαστεί στο Πάροτ. Είναι για 3 Παρασκευές, η τιμή εισιτηρίου είναι 10 ευρώ και θέλω να ακουστεί και να ευαισθητοποιηθούν όλοι οι φιλόζωοι να τη δουν αυτή την παράσταση, η οποία είναι μουσική, είναι ένα παραμύθι. Είναι και 3 σκυλιά πάνω στη σκηνή όπου κάθονται. Μάλιστα. Και είναι για 3 Παρασκευές. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, πολύ πρωτοποριακό και πολύ ευαίσθητο και αυτό το θέμα και αυτό το εγχείρημά σας. Έχετε κάποιο βιβλίο το οποίο έχει εκδοθεί, έτσι δεν είναι? Πρόσφατα. Ναι, ένα μυθιστόρημα είναι «Ο Θεός του Φόβου», λέγεται. Θέλετε να μιλήσουμε λίγο για το βιβλίο σας? Βεβαίως. Να πω ότι αυτό το έγραψα, μου δόθηκε ευκαιρία, γιατί πάντα ήθελα να γράψω ένα μυθιστόρημα και δυστυχώς δεν είχα το χρόνο για να το γράψω, γιατί θέλει πολύ χρόνο ένα μυθιστόρημα, είναι πολλές σελίδες. Μου δόθηκε λοιπόν αυτή η ευκαιρία με τον COVID, όπου είχαμε κλειστεί όλοι, και το έγραψα στη Μάνη και αναφέρεται σε μια γυναίκα η οποία στερείται μητρότητος, είναι δημοσιογράφος σε ένα site και βρίσκει ένα παιδάκι από ένα ναυάγιο και το παίρνει στο σπίτι της, το διασώζει και μέσα σε αυτό το παιδί λοιπόν έχει το ένστικτο της μητρότητας που το βρίσκει σαν ευκαιρία και του διηγείται όλη την ανθρωπότητα, πώς είναι η ζωή πραγματικά μέσα από παραμύθια. Πραγματικά πολύ όμορφο το θέμα όλο αυτό και έμπνευση, ήταν τελικά δημιουργική η καραντίνα για κάποιους καλλιτέχνες, έχουν βγάλει αριστουργήματα. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Αλμπέρτα Τσοπανάκη, σε ευχαριστώ. Έχουν και την καλή τους όψη. Ναι, υπάρχουν 2 όψεις στο νόμισμα. Έχει 2 όψεις. Ακριβώς. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ σε αυτό το σημείο. Θα πρέπει να δώσουμε στη ροή το πρόγραμμα. Εγώ να σε ευχαριστήσω πολύ, Τζέννη. Είσαι μια εξαιρετική δημοσιογράφος, το λέω και το εννοώ, γιατί συνήθως όλοι όσοι πάμε σε εκπομπές λέμε καλά λόγια. Εγώ το λέω και το εννοώ ειδικά για σένα, σε ξεχωρίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι εξαιρετική δημοσιογράφος. Σε ευχαριστώ, Αλμπέρτα Τσοπανάκη. Και όχι μόνο. Ολόψυχα σου εύχομαι καλή επιτυχία σε όλα τα νέα εγχειρήματα. Θα πάνε καλά. Να είσαι πάντα καλά. Και εσύ το ίδιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Ευχαριστώ. Πολύ. Καλή επιτυχία καλή σε όλα. Συνέχεια. Επίσης. Σε περιμένουμε. Βεβαίως, θα είμαι σίγουρα εκεί. Θα τα πούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.
Mare tu sei morta e ti faccio come strazze trezze faccio con macel in gola altar e scurrema mamma ciden con l'alta. Αγαπημένες φίλες, φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρέα που μας κάνετε, για τα όμορφα μηνύματα που μας στέλνετε. Εμείς είμαστε εδώ στο Θεατρικό Ανθολόγιο και παρουσιάζουμε όλους τους εκλεκτούς καλεσμένους και τις όμορφες δουλειές που ετοιμάζουν. Να είστε πάντα καλά. Καλό σας βράδυ. Καλή σας συνέχεια. Per la fare mossa raie e mare scurre ma mamma